Θα ήθελα να μας πεις με λίγα λόγια, γεννήθηκε στο χωριό εδώ. Στο χωριό εδώ, το 1938. Ναι. Είμαστε στην ίδια ηλικία και είσαι τώρα από τους μεγαλύτερους κτηνοτρόφους εδώ. Όχι, καλά. Είσαι από τους μεγαλύτερους κτηνοτρόφους και έχεις μια μεγάλη εμπειρία πάνω στα θέματα της κτηνοτροφίας και έχω πει το εξής. Ανέκαθεν από τον Γκάνη και τον Άβελ. Οι περισσότεροι τσακωνόντουσαν οι γεωργοί με τους κτηνοτρόφους. Νίκησαν οι κτηνοτρόφοι νομίζω. Νίκησαν οι κτηνοτρόφοι. Ήταν πιο πολλοί ή επειδή οι γεωργοί εγκατέλειψαν τα χωράφια και έκλεισε το πεδίο ελεύθερο. Είναι τα χωράφια. Νομίζω ότι επειδή η αστιφιλία έδιωξε τον κόσμο της πόλης, πήγανε και εγκατέλειψαν τα χωριά και νομίζω τώρα θα ξαναγυρίσουν πίσω. Δεν ξέρω, εσύ προβλέπεις ότι θα ξαναγυρίσει ο κόσμος πίσω? Δεν ξαναγυρίσει. Για να καταγγίσει ο πάλι, δεν μπορεί να γίνει. Δεν γίνει. Δεν ξέρω, έχω τίποτα άλλο. Φίλοι, τα ξεπράττουν και όλα αυτά. Πάτε τα παιδιά του Γιάννη και έρχονται να ανοίξει χωράφια, από εκεί και τα γύρω. Εγώ θα σου κάνω μια ερώτηση. Είσαι ευχαριστημένος στη ζωή σου? Να σου πω, αυτή τη δουλειά που πήρα, τώρα η καλύτερη είναι αυτή τη δουλειά κάνω εγώ τώρα. Δεν σου αρέσει η δουλειά που κάνεις? Μου αρέσει. Αυτή τη στιγμή είσαι ο πρώτος που βλέπεις την εικόνα της τηλεοράσεως που λειτουργεί, είναι από το πανηγύρι του χωριού και νομίζω ότι είναι ιστορική στιγμή που βλέπουμε, μόνο που δεν έχουμε φωνή, δεν ξέρω αν έχουμε φωνή, είναι από το πανηγύρι, είναι μια συζήτηση που είχε γίνει πολλά χρόνια, που έχω τραβήξει. Νομίζω ότι, ξάδερφε, να πεις στους τεχνικούς ότι αυτή τη στιγμή δεν έχουμε εικόνα, φωνική εικόνα έχουμε. Είναι ιστορική στιγμή για το χωριό μας να υπάρχει σταθμός τηλεοράσεως μαζί με τον ραδιοφωνικό σταθμό που είχα γυρίσει από πρόπερση, να φέρω τον πολιτισμό στο χωριό μας και να βλέπουν οι παλιοί όλους τους ανθρώπους που οι μισοί έχουν φύγει και σε λίγο θα δούμε και τον πατέρα σου, τον συγχωρεμένο, ο οποίος θα τον ακούσουμε όταν θα συνδεθεί και η φωνή. Τώρα συνδέθηκε η εικόνα και νομίζω ότι είναι μεγάλη στιγμή για το χωριό Πανουργιάς. Τι λες εσύ? Είναι. Εσύ, ξάδερφε Γιάννη, τι λες? Μεγάλη ιστορία. Είναι ιστορική στιγμή. Αυτή τη στιγμή φαίνεται από την τηλεόραση ο πρόεδρος Δίκτορ, ο πρόεδρος Σαντάς, ο Σαντάς που μιλάει στο χωριό, ο Στάθης ο Σιότροπος, από ό,τι βλέπουμε είναι ο Παπαντώνης, Τζιμπανάκης και είναι πάρα πολύ, και εγώ πριν 10 χρόνια είμαι εκεί, πιο νέος με μαύρα μαλλιά. Ο χρόνος τρέχει, ξάδερφε, δεν μένει κανείς εδώ. Επειδή θέλω, αν έχεις την καλοσύνη, αν τη φωνή από εκεί, αν τη φωνή δεν την ανοίξει από εκεί. Πες με φίλε με αγαπημένε, από πού είσαι τώρα εσύ?
Αλβανία δεν είσαι? Ναι. Το χωριό σου πώς το λένε? Ξέρεις? Δηλαδή δεν το καταλαβαίνω, τι εννοείς? Δηλαδή εδώ τι κάνεις τώρα? Δουλεύει? Ναι. Πού, Μπολντόζα? Εκεί Μπολντόζα? Μόνος σου? Κάτω. Δεν ξέρει. Ελληνικά δεν ξέρεις? Δεν ξέρει. Δεν ξέρεις καθόλου. Χωριό εδώ πέρα έχουμε την ώρα. Λοιπόν, καλημέρα καταρχήν. Καλημέρα παιδιά μου. Πώς πάει εδώ πέρα το έργο? Τι ακριβώς κάνετε εσείς εδώ? Εγώ είμαι 8 μήνες κάθομαι στη Λαμία και 4 μήνες είμαι Γιώργος εδώ. 8 μήνες κάθομαι εδώ. 8 μήνες εδώ και 4 μήνες. Έχω περιβόλια εδώ. Είμαστε από το χωριό Πειρά εδώ. Από την Πειρά, ναι. Ωραία. Πολύ καλό χωριό, Καλά. Μέχρι που γλεντάνε το πανηγύριο εδώ Να πέρα. σας απαντήσω. Ναι. Να πω καλό. Εσύ να έσπας μια γκάφο παιδί μου κάτι και να πεις. Αυτό είναι το καλό. Μεγάλη δουλειά αυτή, κατάλαβες. Για καλό το λέμε, αλλά ήταν καλύτερο κάθε καλά τώρα έχει χαλάσει. Πολύ, Του χάλασε η νεολαία. Εγώ δεν νομίζω, ίσα η νεολαία βάζει καινούργια θεμέλια. Και θα πρέπει να... για νεολαία. Για Θα νεολαία, πάμε μπροστά, έτσι εγώ νομίζω. μπροστά να πάμε. Άμα περίλαβανε νεολαίες, δεν υπολογίζουν τους άλλους παραμεράτε, λέει σας, πιτσόγους. Κοίταξε να δεις, τα πράγματα να τα λέμε κάπως διαφορετικά. Ναι. Διότι εμείς οι παλιοί, διότι και εγώ βέβαια είμαι μεγάλος, παλιός, δεν αλλά είμαι εμείς μικρός. Αλλά το θέμα είναι ότι και οι μικροί τώρα είναι ανεβασμένοι τόσο πολύ και επιστημονικώς που θα έχει μεγάλη πρόοδο. Δεν τυραγνιόνται, δεν σκάβουν τουλάχιστον. Δεν τυραγνιόνται. Αυτό είναι το Μόνο αυτό τραπέζι. είναι καλό. Αυτό είναι το τραπέζι. Εγώ έφερα ένα-δυο φαγητά στα 82 χρονών που είμαι. Είμαι 82 χρονών. Ναι. Έφερα ένα-δυο φαγητά και τώρα τα παιδιά με κάθονται σταμάτησε. γύρω και άμα δεν φέρει 10 φαγητά θα φύγουμε. Κοίταξε Δεν να δεις. συγχωρητάμε. Αυτό είναι, τώρα πρέπει, είπαμε ότι ζούμε διαφορετικά. Δεν είναι τώρα, δεν είμαστε στην παλιά εποχή. Η παλιά εποχή ήταν όπως τα βλέπαμε εμείς τα πράγματα. Ναι, ναι. Σήμερα είναι πώς τα βλέπουν οι νέοι. Τώρα ζουν Θέλουν έτοιμο. Όχι, οι νέοι ζουν όμως καλύτερα γιατί βλέπουν τη ζωή ότι πρέπει να είναι καλύτερη. Ναι, ζουν πιο ευχάριστα. Εμείς τυραγνιόμαστε. Έχω 100 καρ... Και που λες θα βλέπετε πολύ ωραία και ελληνικά έργα θα βλέπετε και επιστημονικά έργα θα βλέπετε. Μακάρι να βλέπουμε τουλάχιστον. Από όλα θα βλέπετε. Μακάρι, επειδή γιατί εμείς εδώ λέμε ένα κανάλι κι άλλο ότι πιάνει του ένα το κανάλι, του ένα ή του δύο δεν πιάνει καμπούλες. Εδώ θα πιάνει καλά. Τώρα ήρθαμε και θα στήσουμε τη... Σας υπερευχαριστούμε να ήμασταν πέρα, θα πάνε στο σπίτι να πιούμε καφέ να Και συζητήσουμε. θα ειδοποιήσετε και τους άλλους τους χωριανούς σας. Εντάξει, το βράδυ, το απόγευμα θα είμαι πέρα εγώ και θα ζητήσω ότι... Να λες θα χρειαστούμε άλλες κυρίες. Όχι, μαλάκια κυρία τώρα πάσεις. Την κεραία θα τη γυρίσετε λίγο. Ναι. Θα σας πούμε πάλι εμείς μόλις τελειοποιηθεί, θα σας ειδοποιήσουμε πάλι. Εντάξει, σας υπερευχαριστούμε και καλό ταξίδι παιδιά. Για να δω και τα χωριά μας λίγο ζωή καλύτερη. Και εμείς είναι οι παλιοί ακόμη. Εντάξει. Το πίνει
8 και 10 το βράδυ προς Στρώμη και Αθανάσιο Λιάκο ο δρόμος, καινούριος άσφαλτος. Διατεταγμένα τα μελίσια τον ήλιο. Γεια σας.
Αυτό είναι το κατσικάκι, εδώ εκεί το κατσικάκι. Ναι. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Γιάννη Γραβιά, ο οποίος έχει κλείσει τα παιδικά του χρόνια, τον κύριο Γιώργο Σαντά. Εδώ θα παρακαλέσω πάρα πολύ την κάμερα να δείξει το τοπίο. Θα μας πει ακριβώς επάνω, λένε ότι είναι η περίφημη στο βουνό επάνω υλικότυπα. Έχουν πει οι παλιοί, νομίζω ο πατέρας σου, ότι έχει πέσει σκυλή από την Κιώνα. Δείξτε την Κιώνα παρακαλώ. Μένει σαν πρόσωπο, πατοβούνα εκεί και βγήκε από εδώ. Είναι από τα μυστήρια εδώ πέρα. Έχεις μπει μέσα στην υλικότυπα? Όχι, όχι. Κανείς ναι. Δηλαδή έχει πέσει σκηνή. Δεν έχει μπει κανείς. Ναι, θα κάνουμε μια επίσκεψη άλλη φορά. Τώρα είναι 8.30 ώρα, 9 παρατέρα το βράδυ. Να δούμε μέσα αυτή τη σπηλιά. Εδώ. Και από το οποίο μπαίνουμε μέσα. Εδώ είναι το σχολείο, όλο το χωριό. Είστε εδώ στο χωριό. Εδώ πιάνει λίγο. Εδώ είναι το κορίτσι, το λεβέντικο του χωριού, Μαρία Γαλανή, η Ζάκα. Που είναι... Την εκπομπή μας την είδατε στην τηλεόραση? Δεν είναι, μπόρεσα να το πιάσω, Γιώργο. Τώρα, γι' αυτό ήρθε ο τεχνικός να την Δεν πάρει. μπόρεσα να την πιάσω. Έχουμε κοντά μας τον πρόεδρο του χωριού. Πάραμε την τηλεόραση του χωριού. Κύριε πρόεδρε, τι ευχές να κάνεις στον τόπο μας? Τι ευχή, γιατί Παπανίκο, πες μας τι θυμάσαι από τα παιδικά σου χρόνια? Το παιδικό μου φίλο και εμένα και την Μαρίδα, ο Γιώργος Σαντάκα. Τι θυμάσαι από τα παιδικά σου χρόνια? Δεν πειράζει, τι γέρνα έχεις? Να τα χιλιάσεις. Να τα χιλιάσεις. Εσύ κύριε, πώς λέγεσαι? Ναι. Τι θυμάσαι τα παιδικά σου χρόνια? Όλα. Ο Παπασπύρος. Λέγε. Τι θυμάσαι? Τα χρόνια και την κατοικία του. Ωραία. Ο Παπαγιάννης.
ο οποίος έζησε τα τελευταία του χρόνια στη Θεσσαλονίκη, τι θυμάσαι από τα παιδικά σου χρόνια, Παπαγία? Ορίστε τα γερέδα. Ο κύριος Τζιβανάκης, δόσκολης. Αθήνα σε βαρέθηκα και θα σε παρατήρω. Θα πάω πάλι στο χωριό στη Μανουριά, αρνάκια να βοηθήσω. Στην Αθήνα τι να κάνω και ας με λένε και βλαχοτσοπάνω. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, Παπασπύρος. Έφερα το εγώ. Και θυμάσαι τα παιδικά σου χρόνια? Γιατί να το μέσα με το φίλο του Πασανίδου. Ο Παπαγιώργης, τι θυμάσαι? Στην πουλάκια να φέρω ένα φόρτο μαστάρι όλη την καπετή. Θανάση Γιωργοσόπουλος. Η Γαλανή. Θυμάται η Γαλανή. Εγώ θυμάμαι εδώ, έχουμε για ξύλα, για τα πρόβατα, για τα μυάλια. Και ο Γιάννης ο Τζιβανάκης. Τα χωράκια. Τι θυμάται? Ένα έξω εδώ, τέος πρόεδρος του χωριού, το Πορτοπαλίκαρο μπορώ να πω. Τι θυμάσαι από τα παιδικά σου χρόνια? Ταλαιπωρίες και τίποτα άλλο. Μάλιστα. Ο Παπαγιάννης τι θυμάται από τα παιδικά του χρόνια? Μας βάλανε τηλέφωνα, είναι καθημερινά, αναζημένα τα τηλέφωνα. Μια χρόνια δεν ξέρει. Τι θυμάσαι από τα παιδικά σου χρόνια, Παπαγιάννη? Ωραία πράγματα. Όταν ήμουν νέος ήταν ωραία Θα πράγματα. μας πεις μισό λεπτό, τι θυμάσαι από τα παιδικά σου χρόνια για την εκπομπή μας? Από τα παιδικά μου χρόνια τι να έφυγα Όλα τα έχουμε πει και καταστάσεις και έχουμε νευριάσει, έχουμε και μάλλον. Είσαι ευχαριστημένος με το ίδιο τότε. Και έχουμε μάλλον τον Αυτό είναι. Ο κύριος πώς λέγεται? Ο κύριος Εφτάσης Καραφής, τι θυμάσαι από τα παιδικά σου χρόνια? λέει διπταίο, εγώ η υπόθεση είναι μία, ότι πόντους που πόντανε και φόρτασαν 10 χρόνια το δημοτικό δεν το έβγαλα. Και ο κύριος τον διακόπτη με μισό λεπτό τον Τάβλη, πώς λέγεστε? Νάκος. Και εσείς τι θυμάστε από τα παιδικά σου χρόνια? Ταλαιπωρία. Ταλαιπωρία. Ο κύριος χρόνια. Ευχαριστώ. Εσύ κύριε Τέος Πρόεδρε, τι θυμάσαι? μικρά πράγματα, ξέρω ότι δεν θυμάμαι τίποτα σχεδόν. Ξέχας τόσο εύκολα δηλαδή. Ξέχας τόσο εύκολα. Τι θυμάσαι? Τι θυμάσαι από τα παιδικά σου χρόνια? Είσαι ευχαριστημένος του ίσου. Κυρία, πώς λέγεται? Πώς λέγεται? Τι θυμάσαι από τα παιδικά σου χρόνια? Ωραία πράγματα. Διότι παππούς ένα γνώριζε. Όπως βλέπετε, αυτή η πέτρα έχει βρεθεί πριν μετά 1 χιλιόμετρο από εδώ, όταν ανοίχθηκε αυτός ο δρόμος. Λένε ότι εκεί που βρέθηκε αυτή η πέτρα, σε ύψωμα κάπου 300 μέτρων, έχουν βρεθεί αρχαία ερείπια. Πιστεύουμε με την κάμερα να κάνουμε έρευνες, ίσως να ανακαλύψουμε κάτι χαμένο. Έχω ρωτήσει πάρα πολλούς ειδικούς, δεν γνωρίζουν τι είναι αυτή η πέτρα. Άλλοι λένε ότι έχουν πέσει από άλλους πλανήτες, άλλοι λένε ότι από λάβα έγινε, αλλά κανείς δεν έχει δώσει την θετική απάντηση. Προκαλούνται οι επιστήμονες να ερευνήσουν, να μας πούνε τι είναι η πέτρα. Έχουμε βρει άλλη μια πέτρα, αλλά αυτή είναι διπλάσια από αυτήν, η οποία είναι μέσα στην χαράδρα. Θα πάμε άλλη φορά με την κάμερα να την δείξουμε στους τηλεθεατές μας. Ο κύριος Νάσος Ιώτροπος, ο οποίος κάνει χρέη κάμεραμεν, θα σας δείξει τώρα το μουσείο, το παλαιοντολογικό του χωριού.